Είμαι εγγονός της γιαγιάς της Κατίνα. Έχει χάσει παιδιά, έχει χάσει δυσέγγονο. Μια αισιόδοξη γυναίκα με περιουσία την οικογένειά της. Μια οικογένεια που φτάνει μέχρι και τρισέγγονο. Και αυτό είναι το τρισέγγονο, γελικουλά. Τι είναι αυτό? Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην υγειά σας. Στην υγειά σας και ευχαριστούμε που κάνατε και τόσο κόπο, από τόσο μακριά. Λένε ότι είσαι η πιο μεγάλη γυναίκα. Εγώ δεν θα πω αυτό. Εγώ θα πω ότι είσαι η πιο λεβέντισσα. Άκου να σου πω. Πιο μεγάλη γυναίκα στην ηλικία δηλαδή. Είναι και άλλες μεγαλύτερες που ξέρω εγώ. Ναι, αλλά πιο λεβέντισσες δεν είναι. Α, δεν το ξέρω αυτό. Το ξέρω εγώ αυτό. Καλά. Θέλω να σας ρωτήσω, που δουλεύατε με το γαϊδουράκι, που πηγαίνατε στα κτήματα, πώς ήτανε τότε ο καιρός? Η περίσταση ήταν καλύτερος. Για μια γυναίκα για να δουλεύει με αυτό δύσκολο, δεν είναι? Πολύ δύσκολα και στενοχώριες, να έχεις μικρά παιδιά, να μεγαλώνεις στενοχώριες. Με το δόξα του Θεού έτυχε και σε καλούς ανθρώπους, στα καλοί, ευτυχώς μας βοηθήσανε και τα παιδιά. Και εγώ τη μια δουλειά στενοχώριες τώρα. Παρόλα αυτά όμως, εσύ κάθε φορά που είχες δύσκολα, ξανασηκωνόσουνα, πάλευες. Τι να κάνω. Τη στιγμή που είχα ανάγκη για τα παιδιά μου και για όλους, οποιοσδήποτε να ήτανε, μπόρια δεν μπόρια. Τι φαγητά σ' αρέσουνε, τρως καλά? Όλα τα φαγητά τα τρώγα. Έμαθα, έκανες ωραία γλυκά, λέει, μαγείρευες πολύ ωραία εσύ. Από τέτοια. Κάναμε, αλλά τώρα γεράσαμε τώρα. Τώρα δεν πειράζει, θα σου φέρνουμε εμείς τώρα. Αρκετά έκανες εσύ. Το μυστικό για να ζεις πολλά χρόνια, ποιο είναι, εσύ πώς τα κατάφερες όλα αυτά τα χρόνια, 113, 114 τώρα? Δεν τα κατάφερα, παιδά μου. Ο Θεός. Αρρώστησα κανένα 2 φορές. Με πήγανε στο γιατρό, οι δικοί μου. Μου φερθήκανε πολύ καλά. Πολύ καλά. Τους ευχαριστώ πολύ και να είναι 1000 χρόνια να περάσουν τα χρόνια. Στον πόλεμο που ήσουνα, ήσουνα εδώ στα Κρέστενα? Το μεγάλο πόλεμο, ένα χωριό, να σου πω, στο πόλεμο περνάγαμε και καλά γιατί είχαμε άλλος πρόβατα, γύφια, δουλεύανε. Περνάγαμε, τέλος πάντων. Καλά περνάγαμε. Πρέπει να σου έχουν κόψει τη σύνταξη πάρα πολλές φορές, φαντάζομαι. Την κόψανε. Του παιδιού μου τη σύνταξη, άλλη σύνταξη δεν έπαιρνα εγώ, του παιδιού μου. Κόψανε το παιδί μου τη σύνταξη που φάγε τη θάλασσα και απάνω που έγινε να πάρει τη σύνταξη να βγει και εκείνο να δει τον κόσμο, να δει όταν έφαγε η θάλασσα. Πέθανε, την κόψανε και εκείνη. Τότε που ήθελα έγινε και το παιδί μου να δω κι εγώ. Μια χαρά ότι έχω τον άνθρωπο στο σπίτι μου, έχω το παιδί μου. Τι ωραίο θυμάσαι από τη ζωή σου? Τι ωραίες θύμησες σου έρχονται? Από τον καιρό που παντρεύτηκα, τι ωραίο να παντρεύτηκα. Με τον άντρα μου πέρασα πολύ καλά. Ναι. Ήτανε καλός. Τότε πέθανε ο άντρας μου, κοπήκαν όλα. Πού τον γνωρίσατε τον άντρα σας? Η γιαγιά δούλευε στα χωράφια του Γεροκαρνάρου, του προπάπου, και εκεί γνωρίστηκε με τον παππού το Σοφοκλή. Ο Σοφοκλής την ερωτεύτηκε. Τον γνώριζα, είχαν εργάτες και παίρνανε τα κορίτσια, οι γυναίκες και είχαν περιουσία μεγάλη και δουλεύαμε. Όμως υπήρχε μια μικρή διαφορά ηλικίας που για το Γεροκαρνάρο ήταν πλήγμα, ίσως δεν το ήθελε αυτό κατά κάποιο τρόπο. Μου λένε ότι δεν ήταν εύκολο να σε δεχτούνε. Ο κάθε γόνιος για το παιδί του
θέλει το πιο καλύτερο. Έτσι δεν είναι. Ο παππούς του Σοφοκλής συμβουλεύτηκε δύο πολύ καλούς του φίλους, που σεβόταν πολύ ο προπάπος, ο Λονίδας, και του είπα να κάνει το εξής. Οπότε μία μέρα λοιπόν, γυρνώντας από τα χωράφια από το Γρύλο, βγάζει τη μπλούζα, κάτι που ήταν ανεπίτρεπτο για την εποχή, και άρχισε από ένα σημείο και μετά, μπαίνοντας στο χωριό, να έρχεται χωρίς μπλούζα. Φτάνει στο σπίτι και κλειδώνεται μέσα στο δωμάτιο. Τα λένε αυτά στο Γερολονίδα και του λέει φωνάξει τον γιατρό. Ο γιατρός, που ήταν και αυτός μέσα στο κόλπο, μπαίνει μέσα, τον εξετάζει, του λέει: έχει το παιδί κάτι, μήπως έχει καμία ερωτική απογοήτευση? Δεν θα του το πει και έτσι βέβαια. Μήπως έχει γνωρίσει καμία γυναίκα? Ναι, του λέει, αλλά δεν τη θέλω. Ναι, αν το πάρεις, να την πάρει τη γυναίκα, του λέει ο γιατρός, γιατί θα το χάσεις το παιδί σου. Αφού ο άντρας με ήθελε, με δέχτηκε ο πατέρας του και οι γονείς του. Και έτσι το πήρε απόφαση ο Γερολονίδας. Τότε οι αποφάσεις περνόντουσαν, δηλαδή δεν είχε μετά και πολλή σκέψη. Και έτσι λοιπόν η γιαγιά η Κατίνα παντρεύτηκε τον παππού του Σοφοκλή. Με συμπαθήσαν και μ' αγάπησε και ο γιος τους και παντρευτήκαν. Όσο καιρό είμαστε αγαπημένοι, καλά, πολύ καλά. Πόσα παιδιά ήσασταν όλοι μαζί? 4, 3 κορίτσια και ένα γόρι. 3 κορίτσια. Και πόσα εγγόνια? Εγγόνια να μετρήσω. 2, 4, 6, 7. Εδώ είναι η δυσέγγονή της που είναι στο Γαμπρό, που παντρεύτηκε. Αυτά είναι όλα τα δυσέγγωνα. Σαν Ελληνίδα, πώς νιώθεις που γεννήθηκες Ελληνίδα? Νιώθει ωραία, νιώθω που είμαι Ελληνίδα. Τον κόσμο σήμερα που έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει ο κόσμος, φαντάζομαι, αλλάζει συνέχεια. Καλά. Πώς τον βλέπεις, πώς σου φαίνεται? Πώς να τον βλέπω, μάνα μου? Ο κόσμος φτωχιά είναι, στη φτώχεια είναι οι περισσότεροι. Τι να δεις, φτωχά περνάνε. Τότε περνάγαμε, μπορεί να είμαστε, αλλά περνάγαμε ήσατε πιο φτηνά. Δούλευε ο κόσμος. Τότε δούλευε ο κόσμος και τώρα δεν υπάρχουν και δουλειές. Φτωχά περνάμε. Μερικοί, όχι όλοι βέβαια. Έτσι δεν είναι. Και πώς σου φαίνεται η Αθήνα σε σχέση με το χωριό? Να σου πω, εκείνοι τώρα οι γραμματισμένοι που ξέρουν γράμματα και αυτά, κοιτάνε για τα μεγαλεία να πάνε στην Αθήνα, να φτώσουν, αλλά άλλοι περνάνε καλά και άλλοι περνάνε δύσκολα. Εγώ για να είμαι το χωριό μου αρέσει καλύτερα. Τη χώρα σήμερα με τους αρχηγούς που έχουμε, πώς τη βλέπετε? Πάμε καλά, πάει καλά η Ελλάδα? Πού πάει καλά η Ελλάδα? Όχι, δεν πάει καλά. Να παίρνανε για 5 δραχμές, αυτό τους τα κόψανε και εκείνα και περνάνε δύσκολα. Περνάνε, όχι όλοι βέβαια, μα περνάνε δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Εσείς τα ξέρετε. Στα νέα παιδιά που θα μας ακούσουν, γενικά σε όλα τα νέα παιδιά όλου του κόσμου, τι έχεις να τους πεις από τις εμπειρίες σου? Τις εμπειρίες δεν τις κάνουν τώρα για να το πω, δεν τις κάνουν. Έχουν δικά τους τώρα. Δεν κάνουν τα παιδιά τώρα εκείνα που κάναμε εμείς, που δουλεύαμε, που είμαστε αγαπημένοι, που είμαστε όλος ο κόσμος. Βοηθούσε ο ένας τον άλλον, τώρα δεν τα κάνουν. Άμα είσαι καλός, όλοι σε αγαπάνε. Και όλοι σε θέλουν. Και άμα είσαι, δεν σε θέλουν. Έμαθα τώρα στις 25 Ιουλίου έχεις τα γενέθλιά σου. Το ξέρω. Εγώ δεν το θυμάμαι. Τι θες να σου φέρουνε? Τι θες για τα γενέθλιά σου? Δεν μπορώ εγώ να σου πω θέλω εκείνο ή θέλω εκείνο. Σωστά. Εγώ θέλω να πω ένα μεγάλο πράγμα, ένα δεν μπορεί. Πες το. Πού το ξέρεις? Θέλω να πω. Ναι. Τι θέλει ο καθένας. Στη ζωή μου ήταν ο άντρας μου και η οικογένειά μου και τίποτα άλλο. Δεν ζήλεψα τίποτα άλλο. Στους Έλληνες όλου του κόσμου είναι πολλοί Έλληνες όπως οι συγγενείς σου που είναι μακριά.
Τι έχεις να πεις σε αυτούς τους Έλληνες? Άμα περνάμε πιο καλά, είναι πιο καλά. Άμα δεν περνάνε όμως, αλλά μπροστά στην Ελλάδα, μου φαίνεται ότι θα είναι άλλο μέρος. Δεν ξέρω τώρα, η ιδέα μου. Κυρία Κατερίνα, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ, Πολύ μεγάλη χαρά μου έδωσες. και εγώ σε ευχαριστώ και ό,τι υποθυμείς. Αυτός είναι ο ήλιος της Βεργίνας, των Μακεδόνων. Το σύμβολο των αρχαίων Μακεδόνων. Στο φέραμε για δώρο, όχι εγώ. Όλοι οι Έλληνες από όλο τον κόσμο. Γεια σου. Μαζί με λίγα γλυκά. Θα στο κρεμάσω μετά εγώ στο γυλαμουδάκι σου. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ και να είναι όλοι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε γιατί είσαι φάρος της Ελλάδας. Έλα, φωτογραφία.